υλικά μας μαζεμένα. Τι θα μας φτιάξεις, Ελίζα? Πρώτα σας χαιρετώ. Σήμερα, φίλες και φίλοι μου, θα φτιάξουμε σηκωτάκι στην κατσαρόλα. Τη συνταγή, αγαπημένες μου φίλες και φίλοι, την έχω πάρει από τη φίλη μου τη Μαρία, που έχει κέντρο στο Κιλάνι, και όποτε πηγαίναμε πάντα μας έβαλε σηκωτάκι. Και της ζήτησα τη συνταγή και μου την έδωσε με μεγάλη ευχαρίστηση η κοπέλα και την ευχαριστώ πάρα πολύ. Έκανα την αρκετές φορές, την απολαύσαμε οικογενειακώς και να σας τη δείξω σε εσάς. Πάμε με τα υλικά. Πάμε με τα υλικά. Τα υλικά μας είναι πρώτα το σηκωτάκι, το αρνίσιο. Το σηκωτάκι μου το έπλυνα πάρα πολύ καλά. Μετά το έβαλα σε μια λεκάνη με νερό για περίπου κανένα δεκάλεπτο να αποβάλει το αίμα. Μετά το έριξα στο σουρωτήρι μου και είναι όπως το βλέπετε τώρα. Το κόβουμε σε μικρό. Καλύτερα να το κόψουμε οι ίδιες για να το κόψουμε σε ό,τι μέγεθος το θέλουμε. Είναι άσπρο, μαύρο και είναι και τα γλυκάδια μέσα. Όποιοι θέλουν δεν θα φάνε τα γλυκάδια, αλλά δίνει γεύση στο σηκώτη μας, δεν τα έχω αφαιρέσει. Είναι 800 γραμμάρια, είναι μικρό σηκωτάκι. Εγώ προτιμώ μέχρι 1200 γραμμάρια να το σηκωτάκι. Τώρα έβγαλα ένα μικρούλι και έκοψα το όπως το ήθελα, μικρά κομματάκια. Επίσης είναι τα κρεμμύδια μου, τα κόβω σε φετούλες, 800 γραμμάρια κρεμμύδια. Μπορεί να βάλετε και πιο πολλά και πιο λίγα. Περιορέξεως, όπως λέμε πάντα. Το ελαιόλαδο μου είναι 150 ml, 3 τέταρτα του ποτηριού. Του νεροπότηρου. Ναι, που είναι χωρητικότητας 200 ml. Να εξηγούμαστε, να μην παρεξηγούμαστε, όπως λέει ο Μιχάλης. Ωραία, και πάμε εδώ στα αρωματικά. Είναι τα αρωματικά μου, είναι 50 ml. Κρασί, μαύρο, στερκό, είναι χωριάτικο. Είναι το ξύδι μας, 50 ml το ξύδι μας. Θέλω και λίγο νεράκι, περίπου 30-40 ml. Και εδώ είναι το αλατάκι μου, λίγο αλάτι, λίγο πιπέρι. Είναι το κίμινο, αρτισιά όπως τη λέμε στην Κύπρο. 2 φύλλα δάφνη και η κανελίτσα μου σε ξυλαράκια. Και μερικά ξυλαράκια κανελίτσες. Ναι. Και συνεχίζω. Πρώτα να βάλουμε το λαδάκι μας στη φωτιά μας. Να ζεσταθεί. Να βάλω τα κρεμμύδια, Μιχάλη. Τώρα ή να το περιμένεις να ζεσταθεί? Να περιμένω σε λίγο και να τα βάλουμε τα κρεμμύδια μέχρι να χρυσίσουν, να γίνουν ξαθά, να μαλακώσουν. Επίτηδες, φίλοι μου, έχω πιάσει τούτη την κατσαρόλα να χρησιμοποιήσω. Είναι πλατιά η βάση της. Τα χωράει όλα. Θα ανακατεύουμε. Συνεχώς, έτσι πρέπει. Θέλουν ανακάτεμα. Η φωτιά θα μείνει στο δυνατό. Ναι. Έχουν κάμποσο νερό μέσα τα κρεμμύδια μας. Να ανακατευτούν καλά με το λάδι. Και θα βάλω και το αλάτι τώρα. Να πιάσουν το αλάτι τους. Πόσο αλάτι περίπου? Μιχάλη, με να θέλεις καμιά κουταλιά. Ολόκληρη κουταλιά. Κοφτή. Τον είναι αλάτι, είναι Μαλαΐο. Μαλαΐο, ναι. Μπορούμε να βάλουμε και συνηθισμένο. Ό,τι θέλουμε. Δεν θα συνόν αλάτι. Ακριβώς, ό,τι θέλουμε βάζουμε. Μυρίσας είναι ωραία τα κρεμμύδια. Μπόλικα κρεμμύδια, φίλες μου. Ανοίγουμε τα λίγο. Άρα όσο είναι το σηκωτάκι, τουλάχιστον τόσα κρεμμύδια. Ναι, εγώ έτσι χρησιμοποιώ. Και ακόμα παραπάνω. Μάλιστα, ακόμα καλύτερα. Αλλά... βέβαια. Δεν έχουμε πρόβλημα. Να μαράνουν τα κρεμμύδια, Μιχάλη μου. Να φύγει η υγρασία του και να μαράνουν. Πλησιάζουν. Ναι, αυτό και παίρνει χρώμα. Όμως θέλουμε ακόμα. Θέλουμε. Εφευγούμε από πάνω τους. Άμα εξαρτέψουν, γίνονται και πιο γλυκά. Όμως δεν θα τα κάψουμε. Να μαλακώσουν βασικά. Έχουν πάρει λίγο χρώμα. Θα τα αφήσουμε ακόμα λίγο. Έτοιμα, Λίζα. Είναι έτοιμα. Θα τα βγάλεις. Θα τα βγάλω, φίλες μου. Χαμήλωσες τη φωτιά? Χαμηλώσαμε. Χαμήλωσα την εγώ. Το σηκωτάκι δεν θέλει πολλά. Διότι άμα το βαριψίσουμε, σφίγγει. Και τώρα πάει το σηκωτάκι. Πάει το σηκωτάκι. Να δυναμώσω τη φωτιά. Ναι, δυνάμωσω ούτε. Το σηκωτάκι, φίλες μου, μαζί με το νεράκι μας. Το κρασί με το ξύδι. Μετά να τσιγαριστεί και το σηκωτί μας. Και τώρα θα τα περιμένουμε. Να πάρουν μια βράση, να ψηθεί. Θα ανακατεύουμε το. Όχι συνέχεια, διότι άμα το κάνουμε και συνέχεια, να φύγουν τα ζουμιά του που μέσα. Σχεδόν έχει ψηθεί το σηκωτάκι μου, φίλες και φίλοι. Να το δω. Εδώ. Οπότε τώρα προσθέτεις. Θα ρίξω και τα κρεμμύδια. Δεν το ψήνεις όμως αρκετά μόνο του. Ναι, αλλά να αλλάξει χρώμα. Ναι. Βασικά ψηθήκε όμως, δεν εννοώ.
Όταν το παρεψήσουμε και πάρα πολλά, να μας σφίξει το σηκώτη. Το ανακατεύουμε με τα κρεμμύδια, χαμηλώνουμε τη φωτιά μας. Φίλες μου, θα βάλω το κρασάκι του, θα βάλω το ξηδάκι, Πιπέρι, αλάτι. παίρνει κανέλα, Δάφνη. η δάφνη, η κανέλα, να μεγάλα τα ξυλαράκια. Όχι, εδώ κάνουν τα αρώματα. Θα βάλω, φίλες μου, αρτισά, γκίμινο, μισό κουταλάκι περίπου, πρέπει να έχει το άρωμα του. Θα βάλω και λίγο πιπεράκι. Πρέπει να έχουν τα αρώματα τους, Μιχάλη μου. Και το αλατάκι μου. Και θα το δοκιμάσουμε. Αν χρειάζονται κάτι στο τέλος, θα προσθέσουμε. Μίλησε ωραία. Ξαναδυνάμωσες τη φωτιά τώρα. Ναι, να κατευθήκαν τα κρεμμύδια μαζί με τα σηκωτάκια, κρασί, ξύδι, Κίμινο, πιπέρι, αλάτι, δάφνη, κανέλα. ξυλαράκια κανέλας. Έβαλουμε πολλά υγρά για να μας δέσει γρήγορα. Να καταστηθεί, όχι να δέσει, να καταστηθεί γρήγορα. Κυπριακά λέμε να καταστηθεί. Ναι, να δέσει παραπάνω για τα λαϊκά μου λέμε. Εντάξει, όταν λέμε να δέσει εννοούμε να χάσει τα περιττά υγρά. Ναι. Τι είναι ρε Λίτς, τα τώρα που τρώεις. Μπορώ. Ψήθηκα να, Για, πολλά ωραία. δεν αντέχεις εσύ. Έφαγες κρεμμύδι, τώρα τρώεις σηκωτάκι. Απίθανο. Θέλει λίγο να αλλάσω. Και λίγο πιπέρι. Άλλες πιπέρι. Τούτο, Μιχάλη μου, όσο θέλουν να βάλει ο καθένας. Ναι, είναι θέμα γούστου. Μη σε πει, να Δοκιμάζουν και προσθέτουν αναλόγως. Βασικά τέλειωσε. Θα το Θα σκεπάσεις το και 2 σκεπάσω να λεπτά. πάρει και το άρωμα του. 1-2 λεπτά. 2 λεπτά και το ντύσω. Έλα, έχεις χαμηλή φωτιά. 2-3 λεπτά σκεπασμένο. Είναι τελείως χαμηλή η φωτιά σου που το είχες. Σκομυρίσει. Το ξύδι του, το κρασί Τέλειωσε του. τώρα να το σβήσεις. Ναι, Α, ναι, έτοιμο. πάμε. Άντε, Έδωσες τη φωτιά. έτοιμο. Τέλειωσε. Αυτό ήταν. Αυτό είναι. Ωραίο. Τέτοιο ωραίο, Μιχάλη. Μπορούμε να συνοδεύσουμε με ό,τι θέλουμε το σηκωτάκι. Εμείς έχουμε ένα ωραίο ρεζάκι. Μπορεί με πουρέ, έχω πουρέ πατάτας. Στις συνταγές μου έχω το ρύζι που κάνω το κάρι. Πατατούλες τηγανιτές και ό,τι άλλον επιθυμείτε. Φίλοι και φίλες, η ώρα είναι καλή να απολαύσουμε το εξαιρετικό σηκωτάκι. Συνταγή, όπως είπαμε, της Μαρίας που έχει το κέντρο στο Κιλάνι. Στη υγεία σας. Επίσης δίπλα, Μιχάλη, έχουμε τη ωραία. σούπα λουβάνα με ταχίνι. Απίθανη σούπα. Τώρα τις κρύες μέρες του χειμώνα είναι ότι πρέπει, πικάντικη με πιπέρι. Σε τυχερός, α. Ξέρεις τι να φάεις πρώτο. Να τη δείξουμε και την Βέβαια. σούπα τούτη. Έχουμε εξαιρετική γλωτική σούπα. Αυγολέμονη. Όπως και μαλιταρό σούπα, αυγολέμονες. Τραχατά. Λαχανάες, ωραίους. Αλλά συνεχίζουμε με το σηκωτάκι μας. Γιουβαρλάκια, ταχίνι και συνεχίζω. Εντάξει, Μιχάλη. Α, έρχομαι να κάνουμε παρέα.